Ένα γκολ. Ό,τι ρε Χριστέλη. Το δεύτερο του Μέση. Καλή κουβέντα. Θέλει και το άλλο, και τον άλλο που το λένε. Δεν γίνεται καλά, δεν είναι μόρις. Κάτσε, περίμενε. Λούκα Μόντριτς. Δείτε γκολάρα. Δείτε γκολάρα Λούκα Μόντριτς. Το είδατε. Περιμένετε. Replay ξανά. Από τα καλύτερα γκολ που έχω βάλει. Το καλύτερο βασικά που έχω βάλει. Απίστευτο. Δείτε. Όπα, όπα. Όχι αυτό. Έχει κι άλλο. Εκείνη που τέρμασε, εκείνη που τέρμασε. Μετά γκολ εδώ πέρα. Ο Μέση. Την κεφαλιά. Πάμε. Όχι, πάλι πέρασε, όχι. Τσόκλι. Και δείτε και τον Ματέο Κοβαβίτς. Την γκολάρα. Γάμα. Αυτό το βίντεο μπορεί να είναι μικρό, αλλά είναι από τα καλύτερα γκολ που έχω βάλει.